Γεια σας, τώρα θα παίξουμε Rome Total War, είμαστε με τον Άγγελο, εμείς μιλάμε από κάμερα. Θα βάλουμε μουσική, να ακούτε, εμείς δεν θα μιλάμε. Θα παίξουμε ένα πολεμικό παιχνίδι πολύ ωραίο, με στρατηγική. 1, 2, 3. Βλέπετε και όπως αρχίζει. Είναι ωραίο. Άγγελε, πάντα single player. Μπες στο custom battle. Κάτω. Αυτό. Κάτω. Εδώ. Αυτό. Το πάνω. Αυτό. Αυτό. Ωραία, σε αυτή την πίστα. Τώρα τι πετάω. Συνέχεια. Πού είναι αυτό. Συνέχεια. Λοιπόν, θα παίξουμε με την κόκκινη ομάδα, έτσι συνέχεια πάτα. Άστε να αυτή, εντάξει, συνέχεια πάτα. Συνέχεια. Διάλεξε τρίτο. Βασικά πάτα λίγο πίσω. Βλέπεις εκεί πάνω τον αριθμό, πάτα πολλές φορές το ένα. Ωραία, πες. Τη μουσική είναι να την αφήσω. Ναι. Είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Λέω να το παίξετε. Θα κάνω μόνο 10 λεπτάκια. Επειδή δεν τέτοιο. Ναι, μικρό βίντεο. Επιλέγεις και το Άγγελος. Βάλε αυτούς. Και για τους πόντιους. Όχι βέλους. Δεν είναι λίγο... Καλή είναι. Απλά πάτα τους. Τόσα. Αυτή. Συνέχεια. Και βλέπετε εδώ φορτώνει το παιχνίδι. Θα το παίξουμε μια γρήγορα. Περιμένετε. Άγγελε, ώρα θα τελειώσουμε το βίντεο. 10 λεπτά ακόμα. Να μπήκε. Αυτά. Και συνέχεια, start battle. Μισό να τους βάλω λίγο έτσι, να είναι λίγο ασπίδια και τέτοια. Όχι, άστος έτσι. Διάλεξε τους όλους βασικά και πάντως στο σπίτι. Διάλεξε τους όλους, μπάμπαμ να το κάνεις. Όλους διάλεξε τους. Α, όλους. Άντε στη σπίδα. Πάτα start. Start. Ωραία, άστος να κάθονται αυτός. Για δες λίγο πιο πάνω. Τι πολεμάνε. Ωραία, κάνει επίθεση στους μοβ. Όλοι. Ναι. Κάνε τους, πάτα τους. Οκ. Πατά τώρα. Έχει χαλάσει λίγο το ποντίκι όμως. Επειδή αργεί λίγο. Ωχ, κάτσε να τρέχουν. Τα άλογα δεν κουνιούνται. Πόλεμος, ρε! Δείξτε λίγο πιο κοντά να δούμε. Παύλο, το βλέπεις. Ναι, δείξτε λίγο πιο κοντά. Βλέπετε τώρα πολεμάνε. Γίνεται πόλεμος. Είναι ωραίο παιχνίδι.
Πέθανε. 3-4 μου πέθανε. Πάει ένα λόγο. Θα χάσουμε. Μπορεί. Φεύγει ο ένας δικός μας. Και στο θα χάσουμε, δεν αλλάξει. Εντάξει μωρέ, ευτυχία, εντάξει, όποιος μπορεί να παίξει, ας το παίξει. Δεν έχει σημασία άμα χάσουν ή όχι. Πολέμησε. Οι άλλοι ρίχνουν ευέλικτα. Πω. Πάει ένα λόγος τους. Στείλε και τους άλλους, γιατί τι αφήνεις τα άλογα να κάθονται. Λοιπόν, τους έβαλες. Ναι. Οχ, πέθανε ένας δικός μας. Πού πέθανε ο αρχηγός δικός μας. Ναι. Κάτσε να δω. Δεν είμαι και σίγουρος. Κάτσε. Ναι. Ο δικός μας. Α, εντάξει, όλοι θα φύγουν τώρα, θα έχουμε Οχ, χάσει. να. Οχ, και τα άλογά μας. Τα ξέχασα. Κάνουν τα επίθεση, βάλτε να επιτεθούν. Πάρε να τρέχουνε, πάτε να τρέχουνε, οκ. Ετοιμαστεί για το τέτοιο, για το τάγκ. Έλα, περίμενα γύρε. Έλα. Παύλη, νικάμε. Έλα. Νικάμε. Τα άλογα. Τι έγινε, Νικήσαμε τα άλογα. χάσαμε. Όχι, νικήσαμε. Βάλε και τους άλλους να επιτεθούν, βάλε. Έρχονται. Πάνε 4 από μοβ. Δεν Πάνε. ξεχνάς. Παύλη, πάει 10 λεπτά, Ναι, δεν έχει, άλλα 5 λεπτά έχει για να πάει 10, έτσι νομίζω βασικά. Αλλά νομίζω ναι, γιατί ακριβώς κατά τις 3 παρά 10 δεν ξεκινήσαμε. Τώρα είναι Έχει παρά 2. 5. Χάσαμε. Πάνε πίσω. Ωραία, στείλε για αυτούς, ό,τι γίνει έγινε. Όλα για όλα. Οι άλλοι πούντοι που κάθονται, όχι, πολυμάνε κι αυτοί. Αυτοί δεν είναι μαζί μας όμως. Είναι όλοι μόνοι. Τρέξτε μωρέ, τρέξτε ρε βουλάκες. Δεν γίνεται επίθεση τώρα. Χάστο. Χάσαμε, πήγαμε. Χάσαμε. Ναι, πάει ένα λόγο δικό μας. Εντάξει, τους νικάμε, μπαίνουμε. Αλλά κάτι θα φύγουνε τώρα, θα φύγουνε. Κοίτα, είδες, παντάχτηκε. Άστο. Άσε, Παύλε, πάνε πίσω. Μη παραδοθείς εσύ. Παύλε, έχουμε όλα 1 λεπτό. Όχι, άλλα 3 λεπτά μας έμειναν. Γιατί θα αργήσει μετά. Πάει αρχηγός τους, ο δικός τους. Νικήσαν, Παύλε. Όχι, ο αρχηγός των πόντιων. Πέθανε, οπότε οι μόπ πρέπει να έχουν νικήσει νομίζω. Τρεχάλα. Κολλάει. Λίγο. Πλάτσο. Πού βάλτε. Πω, κοίτα εδώ, θα χάσουν εντάξει και αυτοί.
Εδώ αυτό είναι πιο δυνατή. Μου αρέσει που οι πόντοι τρέχουνε. Πω, άντε, γεια φίλε. Παραδοθήκανε και οι δικοί μας. Γίναμε άσχετοι. Εντάξει, εγώ παίζω εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και πώς θα το παίζεις? Έχω εδώ και... κοίτα. Τι εδώ και πριν ένα χρόνο στο είχα δώσει το παιχνίδι να το βάλεις. Παύλε, είδες πώς πετάχτηκε. Ναι. Χάσαμε. Παραδόθηκαν, Παύλε, όλοι. Βάλτης, λέω ότι έγινε. Τρεχάλα, παιδιά. Τρεχάλα. Κοίτα. Μπλατς. Παύλε, είδες. Πώς έπεσαν οι άλλοι. Τρέχει ο άλλος μία. Ναι. Ο Παύλε έχει τελειώσει που να είναι. Σε λίγο έπρεπε να τελειώσουμε. Τώρα μας έμεινε ένα λεπτό. Κανονικά εντάξει, μπορούμε. Να. Άγγελε, μπορεί να κάτσουμε λίγο παραπάνω από τα 10 λεπτά, αλλά τώρα... Εντάξει, Άγγελε. Δεν. Η Μόβη πέθανε, η Μόβη. Να σου πω, όλοι αυτοί αν βλέπω πάρει τους δικούς μας, τι κάνουνε τόσο μακριά. Σκοτώνονται. Να, δεν βλέπεις εδώ, πόλεμος. Κάνει. Οι Μόβοι παραδίνονται. Να, βλέπεις, φεύγουνε. Κοίτα, βλέπεις, η κόκκινη δική μας. Ναι, η δική μας είναι η κόκκινη. Παύλε, εμείς θα νικήσουμε. Ξεχνάς ότι αυτό έχουν αρχηγό, Ξεχνάς ότι αυτό έχουν αρχηγό. Να, αρχηγός, το πιθανό, να, 1, 2, 3, μπα. Δεν ήταν αρχηγός. Ωραία, πρέπει να τελειώσουμε. Αγγέλια, μόλις πέρασαν 10 λεπτά. Να διακόψει το τραγούδι. Ναι. Κοίταγε, κλαπ. Φλας. Τρεχάλα, τρέξτε εσείς. Έχεις βάλει στο Μάλικα μου τη φωνή. Στο Μάλικα την έβαλες τη φωνή. Ναι. Τρέξτε ρε βλάτες, τρέξτε, σκοτώστε το. Να, πέθανε και ο δικός τους, σκλάτς. Παύλε, να κλείσουμε λίγο καλύτερα. Οκ, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, να το παίξετε. Βγες, Άγγελε. Παίξε μπάκι. Αυτό ήταν το βίντεο μας. Να κλείσουμε τώρα. Ένα νέο παιχνίδι, πολύ ωραίο. Cute. Cute. Οκ, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Άμα σας άρεσε. Γεια σας. Γεια σας.